Όταν ακούγεται το όνομα του Λόρδου Έλγιν, το μυαλό των περισσότερων πηγαίνει αμέσως στα γλυπτά του Παρθενώνα. Όμως ο Παρθενώνας δεν ήταν ο μοναδικός του στόχος. Σύμφωνα με τις ιστορικές καταγραφές, ο Έλγιν και οι συνεργάτες του συγκέντρωσαν αρχαιότητες από διαφορετικά σημεία της Ελλάδας, οργανώνοντας μια επιχείρηση που συνεχίζει να προκαλεί αντιδράσεις μέχρι σήμερα. Πώς έγινε αυτό δυνατό? Ποιος του έδωσε τη δυνατότητα να δράσει? Και πόσο μεγάλη ήταν τελικά η έκταση αυτής της επιχείρησης? Το 1799, ο Τόμας Μπρους Έλγιν, 7ος κόμης του Έλγιν, στάλθηκε στην Κωνσταντινούπολη ως έκτακτος πρεσβευτής της Βρετανίας. Επισήμως, αποστολή του ήταν να διαχειριστεί τα πολιτικά ζητήματα που είχε προκαλέσει η εκστρατεία του Ναπολέοντα στην Αίγυπτο. Στην ιστορία όμως, έμεινε γνωστός για κάτι άλλο. Για την οργάνωση μιας επιχείρησης που οδήγησε στην απομάκρυνση εκατοντάδων ελληνικών αρχαιοτήτων από τη χώρα μας. Η Ευρώπη βρισκόταν τότε σε μια περίοδο έντονου ενδιαφέροντος για τον αρχαίο ελληνικό πολιτισμό. Η αρχιτεκτονική, η γλυπτική και η αισθητική της κλασικής Ελλάδας επηρέαζαν καλλιτέχνες, αρχιτέκτονες και συλλέκτες σε ολόκληρη την Ήπειρο. Ο Έλγιν αποφάσισε να οργανώσει μια ομάδα ζωγράφων, αρχιτεκτόνων και τεχνητών με στόχο να αποτυπώσουν τα σημαντικότερα μνημεία της Αθήνας. Επικεφαλής των εργασιών τοποθετήθηκε ο Ιταλός καλλιτέχνης Λουζιέρι. Στην αρχή, η αποστολή ασχολήθηκε με σχέδια και εκμαγεία. Σύντομα όμως, το ενδιαφέρον μετατοπίστηκε στην ίδια την απόκτηση αρχαιοτήτων. Έτσι ξεκίνησε μια διαδικασία που θα άλλαζε για πάντα την εικόνα της Ακρόπολης. Ο Λουζιέρι, ως ο άνθρωπος του Έλγιν, ανέλαβε τη συστηματική επιλογή γλυπτών και αρχιτεκτονικών μελών που θα απομακρύνονταν. Η διαδικασία κάθε άλλο παρά προσεκτική ήταν. Σε επιστολές του, ο ίδιος ο Λουζιέρι αναφέρει ότι η αφαίρεση γινόταν με τον πιο γρήγορο και οικονομικό τρόπο. Το αποτέλεσμα ήταν εκτεταμένες φθορές, πρόχειροι πριονισμοί, τεμαχισμοί μαρμάρων και σοβαρές ζημιές στα ίδια τα μνημεία, ενώ σε ορισμένες περιπτώσεις επηρεάστηκε ακόμη και η στατική τους ισορροπία. Η συλλογή του Έλγιν περιλάμβανε περίπου 250 γλυπτά και αρχιτεκτονικά μέλη, μαζί με δεκάδες ακόμη αρχαιότητες, όπως αγκία, ηλιακά ρολόγια, επιτύμβιες στήλες, βωμούς, ιδρύες και ενεπίγραφα μάρμαρα. Το μεγαλύτερο πλήγμα υπέστη ο Παρθενώνας. Από το μνημείο αφαιρέθηκαν συνολικά περίπου 96 γλυπτά ακέραια ή ακροτηριασμένα, με τόπες, τμήματα των αετωμάτων και μεγάλες πλάκες της περίφημης ζωφόρου των Παναθηναίων. Η λαιλασία δεν σταμάτησε εκεί. Από το Ερέχθιο αφαιρέθηκαν πολλά αρχιτεκτονικά μέλη, ανάμεσά τους μία από τις περίφημες Καριάτιδες και ένα ιωνικό κιονόκρανο. Αρκετά τμήματα ακόμη αποσπάστηκαν από το ναό της Απτέρου Νίκης και άλλα 4 από το θέατρο του Διονύσου. Ανάμεσα στα σημαντικότερα έργα που κατέληξαν στη συλλογή του Έλγιν συγκαταλέγονται τα γλυπτά της γέννησης της Αθηνάς από το ανατολικό αέτωμα του Παρθενώνα, τα γλυπτά του δυτικού αετώματος με τη διαμάχη της Αθηνάς και του Ποσειδώνα, οι μετώπες της Κενταυρομαχίας και οι μοναδικές παραστάσεις της ζωφόρου των Παναθηναίων, πολλά από τα οποία αποδίδονται στο εργαστήριο του Φιδία και των σπουδαίων μαθητών του. Η διαδικασία δεν ήταν απλή. Τα μεγάλα μαρμάρινα τμήματα έπρεπε να κατέβουν από τον Ιερό Βράχο με σχοινιά, ξύλινες κατασκευές και τη βοήθεια εργατών. Στη συνέχεια συσκευάζονταν σε μεγάλα κυβότια για να μεταφερθούν προς τα λιμάνια. Οι εργασίες κράτησαν χρόνια. Κάθε νέα αποστολή πρόσθεται ακόμη περισσότερα αντικείμενα στη συλλογή. Ο Λουζιέρι ήταν ένας καταξιωμένος τοπιογράφος που προσλήφθηκε από τον Έλγιν με ετήσιο μισθό 200 λιρών για να αποτυπώσει τα ελληνικά μνημεία. Σύμφωνα με ιστορικές αναφορές, ήταν εκείνος που τον έπεισε να αποσπάσει τα γλυπτά του Παρθενώνα και άλλων μνημείων, υποστηρίζοντας ότι κινδύνευαν να χαθούν. Οι κύριες αποσπάσεις ξεκίνησαν το 1801 και οι βασικές εργασίες ολοκληρώθηκαν περίπου το 1810. Η δράση του Έλγιν δεν περιορίστηκε στην Ακρόπολη. Σύμφωνα με τις ιστορικές καταγραφές, απομακρύνθηκαν αρχαιότητες και από την Αίγινα, την Ελευσίνα, τους Δελφούς, την Εμαία, τις Μικίνες, την Τύρινθα και τα Δαρδανέλια.
Στις Μυκήνες, ο Έλγιν έστειλε τον ιερέα Φίλιπ Χαντ με στόχο ακόμη και τους λέοντες της πύλης. Το σχέδιο ευτυχώς εγκαταλείφθηκε, καθώς το βάρος τους έκανε την απομάκρυνσή τους πρακτικά αδύνατη. Αντίστοιχα στην Ολυμπία, η αφαίρεση αρχαιοτήτων κρίθηκε υπερβολικά δαπανηρή και δεν προχώρησε. Το 1802, τα πρώτα 12 κυβότια φορτώθηκαν στο ιστιοφόρο Μέντορ, το οποίο όμως ναυάγησε στα Κύθυρα. Τα κυβότια ανελκύστηκαν τα επόμενα 2 χρόνια με δίτες από την Κάλυμνο και τελικά στάλθηκαν στην Αγγλία. Παρά το ναυάγιο, οι αποστολές συνεχίστηκαν με άλλα πλοία και, μέχρι το 1817, είχαν μεταφερθεί στην Αγγλία εκατοντάδες ακόμη αρχαιότητες. Η Ελληνική Επανάσταση έβαλε οριστικό τέλος σε κάθε νέα επιχείρηση απομάκρυνσης αρχαιοτήτων, ενώ λίγο αργότερα πέθανε και ο Λουζιέρη. Αξίζει να σημειωθεί ότι από τους λίγους Ευρωπαίους που επιχείρησαν να αντιδράσουν ήταν ο Γάλλος πρόξενος στην Αθήνα, Φοβέλ, που προσπάθησε έμπρακτα να εμποδίσει την αφαίρεση αρχαιοτήτων από την Ακρόπολη. Η παρέμβασή του, ωστόσο, συνδέεται κυρίως με τον έντονο αγγλογαλλικό ανταγωνισμό της εποχής. Η δημιουργία μιας τόσο μεγάλης συλλογής απαιτούσε σημαντική οργάνωση. Εργάτες, τεχνίτες, μεταφορείς και πλειοκτήτες συμμετείχαν σε μια αλυσίδα εργασιών που ξεκινούσε από τα μνημεία και κατέληγε στα πλοία που θα έφευγαν για τη Βρετανία. Οι αρχαιότητες μεταφέρθηκαν στο Λονδίνο και αποθηκεύτηκαν αρχικά σε ένα υπόστεγο της κατοικίας του Έλγιν και αργότερα ακόμη και στην καρβουναποθήκη του Δούκα του Ντέβονσαϊρ, όπου έπαθαν σημαντικές φθορές από την υγρασία. Στη συνέχεια, ο Έλγιν ζήτησε από τη Βρετανική κυβέρνηση να αγοράσει τη συλλογή του. Συγκροτήθηκε ειδική επιτροπή, η οποία εξέτασε την υπόθεση πριν αυτή φτάσει στο Βρετανικό Κοινοβούλιο. Εκεί ακούστηκαν έντονες αντιρρήσεις, ενώ διατυπώθηκαν ήδη από τότε οι πρώτες απόψεις ότι οι αρχαιότητες έπρεπε να επιστρέψουν στην Ελλάδα. Παρόλα αυτά, το 1816 το Βρετανικό κράτος αγόρασε τη συλλογή έναντι 35.000 στερλινών. Επειδή όμως ο Έλγιν όφιλε 18.000 στερλίνες στο δημόσιο, εισέπραξε τελικά μόλις 17.000. Ο ίδιος προσπάθησε να παρουσιαστεί ως άνθρωπος που έσωσε τα ελληνικά μνημεία. Ωστόσο, η αλληλογραφία του δείχνει ότι αρχικός του στόχος ήταν να διακοσμήσει με τις ελληνικές αρχαιότητες το νέο του μέγαρο στη Σκωτία. Η οικονομική του κατάρρευση τον ανάγκασε τελικά να τις πουλήσει. Η μεταφορά των αρχαιοτήτων προκάλεσε από την πρώτη στιγμή θύελλα αντιδράσεων. Διακεκριμένοι περιηγητές, λόγοι και καλλιτέχνες κατήγγυλαν τον Έλγιν ως άνθρωπο που λαιλάτισε τα ελληνικά μνημεία. Ανάμεσά τους και ο Λόρδος Βύρον, ο οποίος στα ποίηματά του Child Harold και η Κατάρα της Αθηνάς καταδίκασε ανοιχτά την απομάκρυνση των ελληνικών αρχαιοτήτων. Από εκείνη τη στιγμή η υπόθεση απέκτησε διεθνείς διαστάσεις. Το 1801, μετά τη νίκη του Βρετανικού στόλου του Νέλσον στο Αμπουκίρ, ο Έλγιν εξασφάλισε από τον καϊμακάμι Σεγούτ Αβδουλάχ ένα φιρμάνι, το οποίο έφερε στην Αθήνα ο ιερέας της Βρετανικής Πρεσβείας Φίλιπ Χαντ. Η νομιμότητα αυτού του εγγράφου αμφισβητείται μέχρι σήμερα. Πολλοί ιστορικοί επισημαίνουν ότι μόνο ο ίδιος ο Σουλτάνος μπορούσε να επιτρέψει την αφαίρεση γλυπτών από την Ακρόπολη, ενώ το πρωτότυπο σουλτανικό φιρμάνι δεν έχει βρεθεί ποτέ. Πολλοί ιστορικοί υποστηρίζουν ότι ούτε η σωζόμενη ιταλική μετάφραση του εγγράφου που αποδίδεται στον Καϊμακάμι δεν φαίνεται να επέτρεπε την αποξήλωση γλυπτών. Αντίθετα, αναφερόταν σε εργασίες γύρω από τα θεμέλια του Παρθενώνα για την αναζήτηση θαμμένων επιγραφών ή αναγλύφων, με τη ρητή προϋπόθεση να μην πάθουν τα μνημεία καμία απολύτως ζημιά. Παρόλα αυτά, οι αποσπάσεις προχώρησαν. Σύμφωνα με ιστορικές πηγές και την αλληλογραφία της εποχής, η επιχείρηση διευκολύνθηκε και μέσω δωροδοκιών Οθωμανών αξιωματούχων. Παράλληλα, η συζήτηση αφορά και ένα ευρύτερο ερώτημα: το αν μπορούν μνημεία που δημιουργήθηκαν ως αναπόσπαστα τμήματα ενός συγκεκριμένου αρχιτεκτονικού συνόλου να αντιμετωπίζονται ως ανεξάρτητα έργα τέχνης. Οι απόψεις διαφέρουν, όμως η σημασία της υπόθεσης παραμένει αδιαμφισβήτητη. Αν αγαπάτε την ιστορία και θέλετε να ανακαλύπτετε άγνωστες αλλά αληθινές ιστορίες από το παρελθόν, κάντε μια εγγραφή στο Noctua Tales. Περισσότερα από 200 χρόνια έχουν περάσει από τότε που ο Λόρδος Έλγιν και οι συνεργάτες του απομάκρυναν ελληνικές αρχαιότητες από τη χώρα μας. Σήμερα
Πολλές από αυτές εξακολουθούν να εκτίθενται στο Βρετανικό Μουσείο, αποτελώντας ένα από τα γνωστότερα τμήματα της συλλογής του και προσελκύοντας εκατομμύρια επισκέπτες από όλο τον κόσμο. Για την Ελλάδα όμως, οι αρχαιότητες αυτές δεν είναι απλώς μουσιακά εκθέματα. Είναι κομμάτια της ιστορίας της ταυτότητάς της και της πολιτιστικής της κληρονομιάς. Κανένα μουσείο, όσο σπουδαίο κι αν είναι, δεν μπορεί να αντικαταστήσει τον τόπο όπου αυτά τα έργα δημιουργήθηκαν. Η ιστορία του Έλγιν δεν θα κλείσει όταν πάψουμε να μιλάμε για αυτήν. Θα κλείσει μόνο όταν οι ελληνικές αρχαιότητες που απομακρύνθηκαν επιστρέψουν εκεί όπου ανήκουν, στην Ελλάδα. Αν θέλετε να συνεχίσετε το ταξίδι στην ελληνική ιστορία, η βιβλιοθήκη του Noctua Tales περιλαμβάνει σύντομα εικονογραφημένα e-books, εμπνευσμένα από τα θέματα των ντοκιμαντέρ μας. Θα βρείτε τον σχετικό σύνδεσμο στην περιγραφή του βίντεο και στο πρώτο σχόλιο. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.